φράγκο στην τσέπη μας, mm-hmm. θα δούμε από 6 μήνες μέχρι σε 1 χρόνο. Να θα αρχίσουν να έρχονται επιπλέον φράγκα στην τσέπη μας, για να το πω απλά. Μέχρι να περάσουν αυτοί οι 6 μήνες, δύσκολα θα έρθουν φράγκα στην τσέπη μας. Και αν έρθουν αρκετά φράγκα σε 1 χρόνο, είμαστε και τυχεροί. Θα μου τρέψει να σας πω το εξής. Σκεφτείτε που είμαστε πριν από 2 χρόνια. Mm-hmm. Μέτρα θα έχουμε. Όχι, δεν γιατί λέει η κυβέρνηση δεν θα έχουμε θα μέτρα. Πρέπει να σας πω το εξής. Όλοι οι υπόλοιποι λένε ότι έρχονται νέα μέτρα μέσα μετά τις ευρωεκλογές. Από τους ανθρώπους, ο οποίος μπορεί να το πει αυτό με τα λόγου γλώσσας, γιατί συμμετέχω στο βαθύ πυρήνα αυτών που διαπραγματεύονται. Mm. Δεν υπάρχει πλέον μνημόνιο. Υπάρχουν ακόμη 2 εκταμιεύσεις τον Ιούνιο και τον Ιούλιο του 1 δις, οι οποίες θα γίνουν με ορισμένα παραπαιτούμενα, τα οποία ήδη γίνονται χωρίς καινούρια μέτρα. Θα υπάρξει μια τελική εκταμίευση το Σεπτέμβριο από το τελευταίο review, η οποία θα είναι επίσης τυπικής πίσως. Τίποτε, όλα είναι ψηφισμένα, mm-hmm. όλα έχουν ψηφιστεί. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, τελειώσα. Τα πόδια μας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Κανείς σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι ελεύθερος να κάνει αυτό το οποίο θέλει. Πιστεύετε ότι ο Ομπάμα μπορεί να κάνει αυτό το οποίο θέλει? Πιστεύετε ότι ο Πούτιν μπορεί να κάνει αυτό το οποίο θέλει? Κανείς. Mm-hmm. Πολλό δε μάλλον μια χώρα όπως η δική μας. Όλοι εξαρτώμεθα από τους άλλους και όλοι εξαρτώνται από όλους. Αυτή είναι πλέον η καθημερινότητα. Αλλά θα κάνουμε αυτό που θεωρούμε εμείς σωστό, με τον τρόπο που θεωρούμε εμείς σωστό. Για να γίνει αυτό εδώ, σας λέω πρώτα απ' όλα, ότι πρέπει να ρυθμιστεί το χρέος. Αντιλαμβάνεστε ότι. Η αναδιάρθρωση εάν... του χρέους. Βέβαια. Και όταν λέω αναδιάρθρωση του χρέους, εννοώ αναδιάρθρωση του τρόπου εξυπηρέτησης του χρέους. Mm-hmm. Μόλις γίνει αυτό, και αυτό για να γίνει πρέπει να τελειώσει το τελευταίο review και να γίνει μετά το Σεπτέμβριο. Μιλάμε για Οκτώβριο. Οκτώβριο-Νοέμβριο. Δηλαδή. Αν δεν γίνει αυτό και δεν θα αισθανθεί ο ξένος επενδυτικός παράγων σίγουρος ότι εμείς θα πληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας κάθε χρόνο, θα μας μείνει και κανένα φράγκο στην τσέπη να κάνουμε καμία επένδυση. Τότε θα έρθουν. Και θα έρθουν μαζικά, γι' αυτό σας μιλάω στους 6 μήνες. Mm. Θα έρθουν μαζικά. Αλλά για να γίνει αυτό εδώ, πρώτον θα πρέπει να πάμε τη διαπραγμάτευση του Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου, mm-hmm. πατώντας γερά στα πόδια μας. Θα πρέπει οι άνθρωποι οι οποίοι θα βλέπουν απέναντί τους τον Σαμαρά να ξέρουν ότι ο Σαμαράς θα κάνει και το εννοεί αυτό που λέει. Θα τελειώσει την τετραετή θητεία του όπως κάνουν όλος ο κόσμος. Όπως κάνει η Μέρκελ, όπως θα κάνει ο Ολάντ. Mm-hmm. Για να κουρέψουμε το χρέος και να έχουμε μεγαλύτερες δόσεις ορίζοντα 50 κονταετίας. Αναδιάρθρωση στα δάνεια και στα νοικοκυριά θα έχουμε? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κυβερνητικό συμβούλιο ρύθμισης του αντιμετώπισης του ιδιωτικού χρέους, το οποίο γίνεται ουσιαστική δουλειά. Ξέρετε ότι υπάρχει ένα μορατόριουμ μέχρι τέλος της χρονιάς, ορισμένα εισοδηματικά κριτήρια για αυτούς οι οποίοι δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν τα δάνειά τους, mm-hmm. όσον αφορά την εκποίηση σημαντικών περιουσιακών στοιχείων της πρώτης κατοικίας. Δηλαδή. Και αυτοί τίθενται οι βάσεις έτσι ώστε αυτοί που πραγματικώς αδυνατούν και πραγματικώς έχουν ανάγκη, ακόμη και μετά το πέρας αυτής της χρονιάς, να έχουν μια ανθρώπινη, ουσιαστική ελάφρυνση, μια αντιμετώπιση που θα τους επιτρέψει να πατήσουν τα πόδια τους. Προσέξτε, δεν είμαστε χαζοί, ούτε ζούμε αλλού. Και οι περισσότεροι από εμάς είμαστε μικρό και μεσοαστή. Mm-hmm. Ελεύθεροι επαγγελματίες που ξεκινήσαμε από το τίποτε. Λοιπόν, ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται στην αγορά. Το ζήτημα όμως είναι ότι όταν υλοποιείς ένα μνημόνιο, πρέπει να υλοποιείς το μνημόνιο για να καταστήσεις αξιόπιστους. Αυτό κάναμε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι χαζό από τη μια μεριά να σου χρωστάει το κράτος δεν ξέρω πόσα και δεν έβγαινε κυνηγά για το ΦΠΑ. Mm-hmm. Προσπαθούμε να το διορθώσουμε, είπε ο πρόεδρος. Τουλάχιστον για τις επιχειρήσεις με τζίρο κτλ. Ναι, κτλ. Ναι, ναι. Είναι επίσης, ξέρουμε ότι είναι χαζό. Από τη μια μεριά να σου χρωστάει το δημόσιο δεν ξέρω πόσο από επιστροφές, εσύ να χρωστάς το ΙΚΑ που είναι επίσης δημόσιο και να σε κυνηγάει το ΙΚΑ. Έτσι. Αλλά είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε σήμερα και αύριο. Θα τα ρυθμίσουμε. Και θα τα ρυθμίσουμε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι πιστεύει ο πολύς ο κόσμος. Αλλά για να το κάνουμε αυτό εδώ, πρέπει να δοθεί η δυνατότητα να είμαστε αξιόπιστοι κυβερνήτες.